Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge στο Brawl Stars. Θα σας δείξω στους top 3 αγαπημένους μου παίκτες. Πρώτη φορά κάνω βίντεο στο Brawl Stars, δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Όπως βλέπετε έφτασε 30.000. Ανέβασα και βίντεο να πάτε να το δείτε που παίζει το τελευταίο μάτς που πάω 30.000. Και πάμε. Οπότε ο αγαπημένος μου παίκτης από όλους είναι ο Μόρτις. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να παίξουμε ένα μάτς. Είναι πολύ ωραίος παίκτης, πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να είναι legendary. Μας βάζουμε πάρα πολύ καλούς παίκτες, να βλέπετε τις παίκτες. Πολύ fame, σχεδόν όλοι με fame. Θα το ρισκάρω. Όχι, έκανα το gadget, το κάνω άδικα. Δεν πειράζει, θα είναι σκολ τέχνη τουλάχιστον. Ωραία, πάμε. Ωραία, θα κρυφτώ κάπου τώρα. Πού είναι κρυφτώ? Κρυφτώ, ωραία. Λοιπόν, να πάω. Άρα δεν με βλέπει και κάποιος τώρα. Την έχω. Ένα σκοτός δεν θέλω. Ωραία, ένα κύπελο πήρα. Ωραία. Τελικά δεν είμαι τόσο δύσκολος νομίζω. Θα τον πουσάρω τον Μόρτι σε βίντεο. Ωραία. Ωραία, τι του παίξα. Δεν πειράζει. Ωραία. Ωραία, ο δεύτερος αγαπημένος μου παίχτης είναι η Σέλη. Μ' αρέσει να παίζουμε αυτό το skin, το classic Σέλη, το πήρε στο Σέλη. Και τα δύο είναι ωραία, εντάξει. Ωραία, πάμε. Πάμε να παίξουμε και αυτό. Ωραία. Σέλη είναι πολύ καλή. Ο Willow που θα πας? Όχι, είναι καλή Willow. Φεύγω. Πώς θα πεθάνω, θα πεθάνω. Ωραία, δεν πεθάνω, εντάξει. Κάθομαι εδώ πέρα. Ήσυχα. Ωραία. Θα πρέπει να μπει στο Ρίκο. Όχι, θα φτιάξουν τη γεια του. Θα κάτσω εδώ πέρα για λίγο. Όχι, εγώ μικρό. Όχι, τι θα κάνω τώρα. Δουλειά. Εντάξει, πέφτει. Δύο κύπελα. Και όπως σας είπα, ο τρίτος αγαπημένος μου παίκτης είναι η Max. Είναι πολύ καλή η Max. Θα πάω να παίξουμε με τη Max και να δείτε πόσο καλή είναι. Με έβαλε με πολύ καλούς παίκτες επειδή είναι την έχω rank 24. Θέλω ότι γιατί να μην την πάω rank 20. Αν θα πάω rank 25, αν θα πάω rank 25 κάτι θα πάω το Mortis. Ωραία, πάμε. Σπάω αυτό. Ωραία, το έσπασα. Μη μου ήρθερα. Λοιπόν.